Συνεχίζουμε την μικρή ανάλυση των φόβων που μου ζητήθηκε και τις τάξεις των φόβων. Μιλήσαμε για τους ψυχικούς φόβους και φτάσαμε τώρα στο επόμενο βήμα να μιλήσουμε ο φόβος και εσύ. Ο φόβος και ο εαυτός σου. Ο φόβος και ο νους. Ο φόβος και η ύπαρξή σου. Ο φόβος και τι θα κάνουμε με αυτόν. Ο φόβος και εσύ. Άνθρωπε, φοβάσαι να δεις την πνευματική φτώχεια που μέσα σου έχεις. Αυτός ο φόβος σε κρατάει μακριά από την ανθρώπινη ωραιότητα, σε απομακρύνει από την πνευματική σου τελειότητα, σε κρατά δεμένο στον μικρό εαυτό σου, σε κάνει κουτοπώνυρο και σε γεμίζει με ψεύτικες εικόνες οι οποίες φαντάζουν μέσα σου για υψηλά ιδανικά. Φοβάσαι να δεις πως μέσα σου έχεις πλήθη φωνών, λόγους γεμάτους αντιθέσεις, γεμάτους εχθρότητα. Φοβάσαι να δεις πως η πλειονότητα των σκέψεών σου είναι ποιότητας εγωιστικής. Πολλοί είναι εκείνοι που αυτοκτονούν μέσα στην ποιότητα των σκέψεών τους, αλλά φοβούνται να το δουν. Φοβάσαι να αναγνωρίσεις την ποιότητα των σκέψεών σου. Σκέψεις γεμάτες κρίση, κατάκριση, γεμάτες μικρότητα, γεμάτες αρνητισμό, σκέψεις γεμάτες φόβο, γεμάτες εχθρότητα, σκέψεις γεμάτες πικρίες, σκέψεις φωνές που τρελαίνουν την ύπαρξή σου. Φοβάσαι να δεις πως οι σκέψεις σου δεν εμπνέονται από αγάπη. Φοβάσαι να δεις το άπειρο μέγεθος της άγνοιας που μέσα σου έχεις. Όση γνώση και αν αποκτήσουμε πάντα, η άγνοια που θα έχουμε θα είναι ασύγκριτα μεγαλύτερη. Γι' αυτό οι σοφοί αγαπούν αληθινά, αφού αυτός που αγαπάει δεν ενοχλείται από την άγνοια και κανένας δεν κινδυνεύει γύρω του από τη δική του άγνοια. Ο άνθρωπος που αληθινά αγαπάει και έγινε ύπαρξη αγάπης έχει νικήσει διαπαντός την άγνοια και η άγνοια γεννάει φόβο. Φόβους ψυχικούς, διανοητικούς, συναισθηματικούς, οντολογικούς. Και όποιος πάει να νικήσει την άγνοια και τους φόβους που προέρχονται από την άγνοια με τη γνώση, βρίσκεται εχμάλωτος της κακής στάσης απέναντι στους φόβους της άγνοιας. Η άγνοια και οι φόβοι τους νικέται μόνο με το να κατακτάς ύπαρξη αγάπης. Χαρακτήρα αγάπης, λόγο αγάπης, στάση ζωής ιερή. Φοβάσαι να δεις πως μεγάλο μέρος από τα συναισθήματά σου είναι πληγωμένα, πνιγμένα, δηλητηριασμένα μέσα σε μελαγχολία, σε αστάθεια, μέσα σε σκληρότητα. Φοβάσαι να δεις πως μέσα στην ύπαρξή σου κυριαρχεί ανασφάλεια. Φοβάσαι να δεις τη σκληρότητα που έχεις μέσα σου, την οποία αυτή η σκληρότητα τη δικαιολογείς με πολλούς τρόπους και λόγους, τους οποίους ονομάζεις λογικά συμπεράσματα, λογικές ιδέες. Είναι σκληρό, άνθρωπε μου, να μην βλέπεις τη σκληρότητά σου. Είναι φόβος κρυφός. Πολλοί νομίζουν ότι η σκληρότητα τους κάνει δυνατούς άνδρες ή δυνατές γυναίκες. Ο δυνατός άνθρωπος δεν είναι ποτέ σκληρός. Δεν χρειάζεται. Ο σκληρός άνθρωπος δεν είναι δυνατός. Φαίνεται, μοιάζει, νομίζεις ότι είναι, κάνει πολλά πράγματα με αυτή τη σκληρότητά του, καμιά φορά και καλά. Αλλά ο δυνατός άνθρωπος δεν είναι ποτέ σκληρός, ούτε εχμάλωτος των φόβων που γεννιούνται από την σκληρότητα, είτε για λόγους συμφέροντος, είτε για λόγους οικογενειακούς, είτε για λόγους νομοθετικούς.
Ναι. Είναι σκληρό να μην βλέπεις τη σκληρότητά σου. Είναι φόβος κρυφός. Άνθρωπε μου, φοβάσαι να δεις τα φαντάσματα που γεννιούνται στο χώρο της φαντασίας. Φοβάσαι να διαπιστώσεις πως έχεις άρρωστη φαντασία. Φοβάσαι να διαπιστώσεις το άστατο μέσα σου, το αισχρό της φαντασίας σου. Φοβάσαι να δεις πως δαπανάς όλη σου τη ζωή για ασήμαντα πράγματα που στο φτωχό σου μυαλό φαντάζουν, μοιάζουν σπουδαία. Φοβάσαι να δεις πως μετράς τον εαυτό σου, μετράς τους συνανθρώπους σου, τα παιδιά σου σύμφωνα με το έχει, πόσο έχει, τι έχει, αν έχει, αν δώσει, αν πάρει. Πόνος μεγάλος αυτός. Φοβάσαι να δεις πως πίσω από όλες τις εκδηλώσεις σου σε ενδιαφέρει μόνο ο εαυτούλης σου. Φοβάσαι να δεις πως κάνεις τα πάντα για να προστατέψεις ένα άρρωστο τραγικό εαυτό, ένα άρρωστο χαρακτήρα, μια βρώμικη γλώσσα και μάλιστα θεωρείς ότι είσαι κι ανώτερος λέγοντας αχλαμάρες. Φοβάσαι να δεις τους φόβους σου. Φοβάσαι την φτώχεια, άνθρωπε. Φοβάσαι να ζήσεις φτωχά, φοβάσαι που ζεις φτωχά, φοβάσαι την αδικία των ανθρώπων. Κι όμως, φοβάσαι να δεις πως γίνεσαι πιο άδικος, πολλές φορές, συχνά, πιο άδικος από την αδικία. Φοβάσαι να δεις την αδικία που κατοικεί μέσα σου. Φοβάσαι να δεις ότι άλλο δείχνεις, άλλο είσαι, άλλο πιστεύεις. Φοβάσαι τους εχθρούς σου και πολλάκις γίνεσαι πιο εχθρός από αυτούς. Βέβαια, φωνάζεις μέσα στον εαυτό σου και λες πως εσύ έχεις δίκιο. Ναι, και το λες και το πιστεύεις. Για να μην διακρίνεις την πέτρινη καρδιά σου, το ανώρυμό σου, για να μην διακρίνεις τον ψυχρό ορθολογισμό σου. Ορθολογισμός σημαίνει λογική σκέψη που δεν έχει πνεύμα. Ορθολογισμός σημαίνει ζω στα όρια αυτού του κόσμου και όταν το χρηματιστήριο πέφτει προσπαθώ να το ανεβάσω, αδιάφορο σαν λαοί ολόκληροι υποφέρουν. Βέβαια, φοβάσαι να διαπιστώσεις τη μανία, πόσο μεγάλη μανία είναι να δικαιολογείς και να δικαιώνεις συνεχώς τον εαυτό σου. Για εσένα, ξέρω, φταίνε πάντα οι άλλοι. Φοβάσαι να δεις όλα εκείνα για τα οποία φταίς εσύ. Φοβάσαι το μίσος, μα συχνά είσαι αυθεντικός υπηρέτης του μίσους. Φοβάσαι να δεις και να μείνεις χωρίς βοήθεια. Κι όμως, δεν βοήθησες. Δεν βοήθησες ούτε εκεί που μπορούσες. Πολλές φορές δεν βοήθησες εκεί που δεν χρειαζόταν κανένα κόστος από εσένα για σένα. Ούτε εκεί βοήθησες. Φοβάσαι να δεις ότι θες να σε βοηθούν, αλλά δεν έδωσες. Άνθρωπε, κρύβεις πλήθος φόβων μέσα σου για να προστατέψεις τα εγώ σου. Φοβάσαι και φροντίζεις και προσέχεις και δαπανάς τη ζωή σου όλη, το νου σου όλο, τα συμφέροντά σου όλα. Μήπως οι φόβοι σου αποκαλυφθούν και αν αποκαλυφθούν, τι θα γίνει εδώ στην κοινότητα. Με τη στάση που έχεις απέναντι στη ζωή σου, κρεμάς σε ξερό δέντρο τη ζωή σου, κρεμάς την ψυχή σου και χοροπηδάς γύρω από την ψυχή σου, από τη ζωή σου με μία λογική που αυτοθαυμάζεται και φωνάζει κρυφά, φανερά μέσα σου εγώ είμαι ο τάδε, είμαι η τάδε. Φοβάσαι να δεις πως υπάρχεις μέσα σε φανατισμούς. Φοβάσαι να δεις πως η δύναμη της ευαισθησίας σου είναι ζωντανή μόνο για τον εαυτούλη σου, μόνο για τα δικά σου και νεκρή για όλους τους συνανθρώπους σου. Φοβάσαι να δεις τους φόβους σου, την τραχύτητά σου, τα εγώ σου. Αυτός ο φόβος και ο εαυτός σου περνάει σε έναν λίγο σπουδαιότερο και μεγαλύτερο φόβο. Ο φόβος
της αυτοσυντήρησης, ο φόβος της επιβίωσης. Ο φόβος στο επίπεδο της αυτοσυντήρησης είναι φίλος μας. Κάποιος ζυγώνει σε έναν γκρεμό. Το αίσθημα του φόβου αυξάνεται προστατευτικά για αυτόν. Κάποιος άλλος εκτιμά ότι δύναται να περάσει το ορμητικό ποτάμι. Η πληροφορία που του παρέχει ο φόβος μέσα του τον κάνει να μην το περνάει και να βρει άλλο τρόπο πιο ασφαλή. Κάποιος τρίτος τρέπεται σε φυγή και σώζεται από ένα άγριο θηρίο που παραμονεύει να τον κατασπαράξει πριν το δει το θηρίο. Χωρίς να ξέρει ότι έχει θηρίο. Βέβαια, άμα πάμε στον ψυχικό φόβο, θα φτάσουμε σαν τον άλλον να λέει δεν πάω για δουλειά γιατί εκεί έχει λιοντάρι. Δεν λέει με τεμπέλης, λέει εκεί έχει λιοντάρι. Κάποιος τρίτος τρέφεται σε φυγή ακόμα και από την αγάπη. Όταν ζεις τους φόβους και σε πλησιάζει η ύπαρξη αγάπης, θα ξυπνήσουν μέσα σου φόβοι. Όταν ασθενούμε, όταν δεχόμαστε σοβαρά τραύματα, όταν έχουμε διαφόρων ειδών πόνους και γενικά όταν δεχόμαστε κάποια απειλή σε ό,τι αφορά τη ζωή μας, αυξάνει η αποστροφή μας προς τις ασθένειες. Πολλαπλασιάζονται οι φόβοι μέσα μας, οι οποίοι φόβοι έρχονται με σκοπό να μας ενεργοποιήσουν ώστε να κινηθούμε όσο το δυνατόν συντομότερα, παίρνοντας δραστήρια μέτρα για να προφυλάξουμε τη ζωή μας, αλλά και για να μας ανεβάσουν σε ευγνωμοσύνη απέναντι στο ωραίο δώρο της ζωής μας που μας δόθηκε. Οι φόβοι που γεννιόνται από την αυτοσυντήρηση και όλοι οι νόμοι που γεννιόνται από τους φόβους της επιβίωσης, στην πραγματικότητα είναι άγγελοι φύλακες της ψυχής μας, της ζωής μας, του μυαλού μας. Αν όμως δεν το καταλάβουμε και οι φόβοι αυτοί μας πάνε προς τον νεκρό άνθρωπο, προς τον πτωτικό άνθρωπο, για τον οποίο εδώ σας είπα απ' αρχής δεν μιλάω για αυτόν, σεβόμενος τον πτωτικό άνθρωπο, τότε ο άνθρωπος όχι απλά αιχμάλωτος θα είναι. Φαντάσου να ζεις κάτω από τον δρόμο της επιβίωσης. Τα πλήθη παγκόσμια ελέγχονται από τον φόβο της επιβίωσης. Και χαίρομαι για ανθρώπους οι οποίοι κράτησαν τον εαυτό τους και δεν υποκύπτουν ούτε στο φόβο της επιβίωσης, ούτε στο φόβο των απειλών, ούτε σε κανένα φόβο, αλλά δεν είναι σκληροί, αλλά είναι πράοι. Δέχονται την τιμωρία, την άδικη που τους επιβάλλουν και κρατάνε τον εαυτό τους. Δια της επιβίωσης, με τους φόβους της επιβίωσης, με τις ανασφάλειες της επιβίωσης, ολόκληροι λαοί παγκοσμίως εξουσιάζονται. Είτε το θέλουν είτε όχι. Πολλοί είναι εκείνοι που από άγνοια, κάτω από την πίεση αυτών των φυσικών φόβων χάνουν την ψυχραιμία τους, απελπίζονται, πνίγονται μέσα στους φόβους και στους νόμους αυτών που πηγάζουν από τους φόβους και παίρνουν λάθος στάση απέναντι στις απειλές που δέχονται, παίρνουν λάθος στάση στις δυσκολίες της ζωής, στα προβλήματα της ζωής, στις ασθένειες, υποδουλώνονται κάτω από την τραγικότητα των φόβων και των απειλών και όλων εκείνων των δυνάμεων που εργάζονται αυτά. Υπάρχει ωφέλιμη λειτουργία σε όλους τους φυσικούς φόβους. Ξεκάθαρα σας λέω. Δεν υπάρχει φυσικός φόβος που δεν είναι ωφέλιμος, χρήσιμος, άγγελος για τον άνθρωπο. Υπάρχει κακή χρήση και κακή στάση απέναντι στους φόβους της επιβίωσης, στους φόβους της αυτοσυντήρησης. Υπάρχει λανθασμένη στάση ζωής απέναντι σε αυτούς τους φόβους. Και όταν υπάρχει λανθασμένη στάση ζωής, μάλλον φταίς εσύ περισσότερο παρά οι φόβοι. Κάποιος κάτω από το αίσθημα του φόβου γίνεται λογικός και δεν τα βάζει με πολλούς εχθρούς. Κάποιος άλλος μέσα από πλήθος όμοιων φόβων γίνεται λογικός, γίνεται προσεκτικός. Κινείται, συμπεριφέρεται με μεγαλύτερη ησυχία. Διαμέσου των φόβων του σώζει και σώζεται από πολλές ταλαιπωρίες εσωτερικές και εξωτερικές. Στον άνθρωπο αυτοί οι φόβοι της επιβίωσης και της αυτοσυντήρησης λειτουργούν σωτήρια για τη ζωή του, για το πνεύμα του, για τις αγάπες του, για τα πάντα.
Σήμερα όμως οι περισσότεροι άνθρωποι αγνοούν αυτού του είδους του φόβου ένεκα του κακού τρόπου ζωής τους, τις λάθος πληροφορίες που μέσα τους έχουν και το κυριότερο από κακούς δασκάλους, οι οποίοι διδάσκουν πράγματα που ούτε άξιοι είναι, ούτε χρειάζεται να διδάσκουν, ούτε χρειάζεται να εκμεταλλεύουν. Όλοι αυτοί οι φυσικοί φόβοι εντάσσονται στο γενικό φόβο του θανάτου. Στη συνέχεια θα μιλήσουμε για τον φόβο του θανάτου.